Θεραπεία το λένε. Πέρα λίγο χρόνο πριν αρχίσουν τα μαθήματα. Ναι, σε βλέπει όλη η γειτονιά. Αχ, βάζει λίγο πιο εκεί, μου κάνει σκιά. Φιλφίλη, το πα για μπλεξίματα, κοριτσάκι μου. Πα σου! Άκου, Τζεμ. Κανόνας πρώτος σε απλά ελληνικά. Τον αδερφό να τον κάνει στην τηλέκο, όχι σε μένα. Κανόνας δεύτερος. Θα μιλάω όπως θέλω και θα φοράω ό,τι γουστάρω. Προφανώς πιστεύεις ότι όταν μια γυναίκα δέχεται επίθεση, φταίει αυτή επειδή ήταν προκλητικά ντυμένη. Είσαι πιο τρανή απόδειξη ότι οι μουσουλμάνοι δεν θέλουν τις γυναίκες τους χειραφετημένες, τις θέλουν μισβούργα. Πάντα μιλάς τόσο πολύ. Δεν φταίω εγώ. Είναι παρενέργεια της εξυπνάδας. Αντιλιακή προστασία.